χρόνια δεν είχαμε δύο μεγάλα. Το άλλο που είναι. Να το μεγάλο το ένα. Και νομίζω να το κάνω το πέταξα εγώ. Μπονάτσι να φάω να βλέπουμε. Μπονάτσι. Κοίτα εδώ ξεφύγει. Είναι κακαρέλι δηλαδή. Πόσα κιλά τα κάνετε? Εγώ αυτά. Κώστα, σήκωσε αυτό το ευθύριο, ρε. Το ευθύριο σήκωσε το λιγάκι. Έτσι. Έτσι, σήκωσε το έτσι. Έτσι το κονταράκι θα ζητήσω σαπούλες. Έτσι το κονταράκι. Τι να τα ζητήσεις τώρα? Και τσάντες, ναι. Πειράστε το, εξηγήστε. Άι, κεφάλα έβγαλες. Ναι ρε, βίντεο τραβάω. Όλοι τούμπανο κοιλιές τους. Βγωμένοι να είναι. 10 κομμάτια τέτοια στο άλλο. Τέτοια 10 κομμάτια τέτοια σε υπογράφω. Στο άλλο παρακαλώ. Ναι. Εγώ σου λέω δεν θα Αυτά έχει. είχε πολλά μελανούρια. Λοιπόν, να ξεχωρίσουν μελανούρια. Θα τα βάλουμε ξεχωριστά. Πώς να μοιράσεις, για τα μοιράσεις εσύ να δούμε. Κάνα να έρθεις. Τι να μοιράσεις, αφού είναι διάφορα. Εδώ κοίτα τι γίνεται. Απίστευτη ψαριά. Απίστευτη.